Άκουσα τον κύριο Θεοδωρικάκο και το συμπαθέστατο σε μέρα τον κύριο Λιβάνιο, το δηλώνω δημόσια, τον συμπαθώ ιδιαίτερος, να θέλουν να υποστηρίξουν το νομοθετικό το στέκνο, κάνοντας μία αναφορά μόνο στο παρελθόν. Θα περίμενα από εσάς, κύριε Λιβάνιε, να ερμηνεύετε τα πολιτικά φαινόμενα και γεγονότα με το βλέμμα στραμμένο στο μέλλον. Ξέρετε γιατί? Γιατί έτσι μιλώντας, τα έγινε το 89, τα έγινε το 61, τα έγινε το 23, τα έγινε το 28, έτσι δεν ερμηνεύετε ούτε το παρόν ούτε το μέλλον. Αυτό είναι μετάθεση. Μετάθεση και θέλετε να αποκτήσετε και ένα συμβολισμό λέγοντας ότι ό,τι καταστρεπτικό μπορεί να γίνει στη χώρα είναι με σύστημα απλής αναλογικής. Μετάθεση και συμβολισμός. Η μετάθεση και ο συμβολισμός είναι τα δύο στοιχεία των ονείρων. Έτσι λέει η ψυχιατρική. Άρα λοιπόν, μάλλον ονειρεύεστε, δεν είστε στην πραγματικότητα. Έλεγα και χθες που υποστήριξα την αίσθηση αντισταγματικότητας, κύριε Υπουργέ, ότι μπορείτε να μας φέρετε μία επιστημονική άποψη στο Κοινοβούλιο. Ενός, όχι δύο, ούτε τριών. Έναν, ενός. Ενός συνταγματολόγου που να είναι όχι κατά της απλής αναλογικής, υπέρ της ενισχυμένης αναλογικής. Δεν υπάρχει. Όπου και να ψάξετε. Δεν υπάρχει. Και δεν υπάρχει, ξέρετε γιατί? Γιατί κανένας συνταγματολόγος δεν διαφωνεί με τις βασικές αρχές ενός εκλογικού συστήματος που είναι δύο. Η αναλογικότητα και η αντιπροσωπευτικότητα. Ακούστε λοιπόν πώς ξεκίνησε την ομιλία του Μάνεση στο εκείνο το συμβούλιο που σας ανέφερα χθες. Η απλή αναλογική είναι το μόνο εκλογικό σύστημα που οδηγεί στη γνήσια και ανώθευτη δημοκρατία. Όχι σύστημα, δημοκρατία. Και διαρωτώνταν ο ίδιος, ποιος μπορεί άραγε να διαφωνήσει με αυτήν την τόσο άδολη φράση? Δυστυχώς διαφωνεί σήμερα μόνο η Νέα Δημοκρατία. Και όχι μόνο, ίσως και άλλοι. Λέγαμε χθες ότι η ανάδειξη του Εθνικού Κοινοβουλίου μέσω του εκλογικού συστήματος είναι ασφαλώς μια κορυφαία δημοκρατική διαδικασία και ύψης της πολιτιακής λειτουργίας. Αυτή όμως η κορυφαία διαδικασία έχει διασκεδαστεί από την επιλογή σας να κάνετε διαβούλευση μόνο δύο ημερών, να μην εκφραστεί η κοινωνία, ούτε οι φορείς, ιδίως οι υποστημονικοί φορείς και συλλογικότητες, και κυρίως χωρίς φορείς. Αυτό ήδη έχετε κάνει μια αφεδάτωση και αφέμαξη του πυρήνα ενός εκλογικού συστήματος που πρέπει να απαντάσετε αυτά που σας είπα πριν. Και αυτό είναι γιατί από την πλευρά της κυβέρνησης αντιμετωπίζεται τον εκλογικό νόμο σαν κάτι το πάρεργο, το γρήγορο, το σύνηθες, το ανάξιο ιδιαίτερου λόγου. Στην πραγματικότητα καταδεικνύει μια ελληματική, αυτή η ελληματική διαδικασία τι αποδεικνύει? Αποδεικνύει μια δυσανεξία που ως οτιδήποτε έχει σχέση και ακουμπάει στη δημοκρατική αρχή. Λέγαμε χθες ότι, κύριοι συνάδελφοι, ότι οι σύγχρονες διεθνείς και ευρωπαϊκές τάσεις δεν δικαιώνουν το δικό σας αφήγημα, κύριε Λιβάνιε. Διότι δεν τολμήσατε ούτε εσείς ούτε ο κύριος Θεοδωρικάκος να μας πείτε ποιες χώρες στην Ευρώπη σήμερα έχουν ποια εκλογικά συστήματα. Εάν εξαιρέσετε την Αγγλία, που έχει διέπειτα από το αγγλοσαξονικό δίκαιο, και τη Γαλλία, που είναι προεδρική δημοκρατία, το σύνολο σχεδόν των ευρωπαϊκών χωρών και στην κεντρική πολιτική σκηνή, το σύνολο, το μετά περισσότερα, και στην τοπική αυτοδιοίκηση, στις περιφέρειες, έχουν επιλέξει σταθερά από το 1950 και μετά και στην απλή αναλογική. Να δαιμονοποιείτε το εκλογικό σύστημα της απλής αναλογικής έτσι άκρητα και μια οριζόντια τοποθέτηση, σας διαψεύδει η πραγματικότητα. Γιατί λέτε έχουν ευημερίσει οι ευρωπαϊκοί λέει από το 50 μέχρι σήμερα με ένα διάστημα ευημερίας δεκαετιών? Και με σταθερή ευημερία. Συνεχώς. Αφήνω την κρίση των τελευταίων ετών που είναι η κυριαρχία του χρηματοπιστωτικού συστήματος πάνω στην πολιτική επιστήμη. Γιατί ευημερούν με τέτοια συστήματα απλής αναλογικής? Μην το δαιμονοποιείτε. Ξέρετε γιατί? Γιατί η δαιμονοποίηση κρύβει ακριβώς τα ελλείμματα που έχετε να υποστηρίξετε τα πολιτικά σας τέκνα. Αυτό είναι το βασικό ζητούμενο. Και θέλετε. Σας έλεγα χθες ότι οι κορυφαίοι δάσκαλοι του συνταγματικού δικαίου στη χώρα μας, από τον Αριστόπουλο Μάνεση, τον Τζάτσο, τον Βενιζέλο, τον Ανθόπουλο, τον Ξηρό, το σύνολό τους, όλοι μα όλοι λένε σε θεωρητικό τουλάχιστον επίπεδο ότι η απλή αναλογική είναι το πιο δημοκρατικό και πιο αντιπροσωπευτικό εκλογικό σύστημα. Διότι εκφράζονται γνήσια και η βούληση του ελληνικού λαού, αλλά και κατανέμονται αντίστοιχα οι έδρες σύμφωνα με την ψήφο του ελληνικού λαού. Το πόνος, τι είναι ουσιαστικά του πόνος? Δεν είναι μια αφαίρεση εδρών ή μια πρόσθεση εδρών στο πρώτο κόμμα, επειδή είναι πρώτο? Όχι άλλα κριτήρια, όχι άλλα στοιχεία, μόνο γιατί είναι πρώτο. Το δίνεται ένα πόνος. Το πόνος αυτό αντιστοιχεί στην λαϊκή βούληση? Έχουμε αντιστοίχηση εδρών και ψήφων? Δεν έχουμε. Αυτό καθιστά τα συστήματα αυτά καλπονοθευτικά. Και διαρωτήθηκε ο κ. Θεοδωρικάκος. Το έχω γράψει. Λέει, συμβάλλουν, είναι παράγοντες, καθορίζουν εκλογή, νόμη τη σύνθεση.
των κυβερνήσεων. Τι λέτε, κύριε Θεοδωρακάκο? Όχι. Μπορεί όχι αποκλειστικά. Δεν είναι αυτός ένας από τους παράγοντες που καθορίζουν και το αποτέλεσμα των εκλογών και τις ίδιες των κυβερνήσεων? Ανοίξτε τα συντάγματα της αναλύσης των συνταγματολόγων. Ασφαλώς είναι ο εκλογικός νόμος. Και δεν είναι τυχαίο ότι οι συντηρητικές κυβερνήσεις διαχρονικά υποστήριξαν το σύστημα της ενισχυμένης αναλογικής. Και επίσης λέτε ότι ο δικός σας νόμος είναι αναλογικότερος. Κατά τι είναι αναλογικότερος? Χθες ο Σωτηρέλης έκανε ένα υπολογισμό και έλεγε ότι αν με τον δικό σας νόμο, το σημερινό, κάνει μία αναγωγή στα αποτελέσματα του Ιουλίου, ακριβώς όλα τα κόμματα θα έπαιρναν ακριβώς τις ίδιες έδρες. Κατά τι είναι αναλογικότερος? Επειδή καθιερώνεται τον πόνος από το όριο του 25%. Αυτό δεν το κάνετε επειδή θέλετε να είναι αναλογικότερος ο νόμος. Το κάνετε για να στηρίξετε τη δυνατότητα σχηματισμού πλειοψηφίας από το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο, όλα από όλα τα υπόλοιπα. Αυτό το αποτέλεσμα, διότι φανταστείτε ότι, ακούστε το τραγικό, η σύνθεση του δεύτερου και του τρίτου κόμματος, αν είναι πάνω από 51-52%, δεν έχει έδρες όσες παίρνει το πρώτο κόμμα, αρκεί να έχει πάνω από 30%. Δηλαδή, έκανε ένα υπολογισμό και λέει με 32%, ας πούμε, το πρώτο κόμμα παίρνει 141 έδρες και η συνεργασία, ο συνασπισμός δύο κομμάτων με 58% παίρνει λιγότερες έδρες. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Στερείται από το συνασπισμό κομμάτων και αυτή είναι άλλωστε, κύριε Αλιβάνιε, και η αίσθηση αντισταγματικότητας. Αυτή είναι η αίσθηση αντισταγματικότητας. Ο νόμος πώς αντιμετωπίζει το συνασπισμό των κομμάτων? Και αυτός είναι και ο φόβος σας. Ο συνασπισμός των κομμάτων είναι αυτό που σας τρομοκρατεί. Και να πάμε σε ένα άλλο θέμα και να κλείσουμε, κύριε Πρόεδρε. Τα έχουμε πει άλλωστε όλα, τα είπα και χθες στην έστασή μου. Κύριε Λιβάνιε, κύριε Υπουργέ, τελειώσα, κύριε Πρόεδρε. Θέλετε να κάνετε μια ανάλυση του τι έφτιαξε που έφτιαξε η χώρα στη χρεοκοπία? Ξέρετε, ο Αϊνστάιν έλεγε ότι όταν κάνεις τα ίδια ξανά και ξανά και ξανά και περιμένεις διαφορετικά αποτελέσματα, το έχεις χάσει το παιχνίδι. Το έχεις χάσει. Και μάλιστα λέει ότι περίμενα από εσάς μια περισσότερη, γιατί φτάσαμε εδώ. Όταν έχεις, λέει, μια ώρα στη διάθεσή σου και θες να λύσεις ένα πρόβλημα, θα διαθέσεις 55 λεπτά στο ερώτημα και μόνο 5 λεπτά στην απάντηση. Εσείς κάνετε το αντίστροφο. Διαθέσατε 55 λεπτά στην απάντηση και μόνο 5 λεπτά στα υπελώρια γιατί οδήγησε και τι στη χώρα στη χρεοκοπία. Αυτή είναι η διαφορά μας. Και κλείνω με μια παρένεση στον κύριο Λιβάνιο. Ξέρετε, στο Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, κύριε Λιβάνιε, ο Κέσσαρας, κύριε Βορύδη, και σας το λέω, που είστε αυτή τη άποψη, ο Κέσσαρας επέβαλε σε όλα τα στελέχη της διοίκησης να απαγγέλνουν πριν να αναλάβουν υπηρεσία μία φράση. Credo qua absurdum. Πιστεύω ότι είναι παράλογο. Το ίδιο κάνετε εσείς. Πιστεύετε σε ένα νόμο μόνο και μόνο γιατί είναι και αντισταγματικός αλλά και παράλογος. Ευχαριστώ. Γι' αυτό και το Προεδρείο πιστεύει ότι θα τηρηθεί η άτυπη συμφωνία να μην δευτερολογήσει κανείς, ύστερα και από αίτημα των συναδέλφων των επαρχιών που θέλουν να προλάβουν τα αεροπλάνα. Είναι μια άτυπη συμφωνία. Βεβαίως δεν μπορώ εγώ να καταστρατηγήσω τον κανονισμό αν χρειάζεται. Θα έλεγα, αν υπάρχει ομοφωνία, να μην γίνει αυτό. Πέραν από αυτό, πρέπει να σας πω ότι χθες η συνεδρίαση πήγε μέχρι 1 η ώρα. Σήμερα αρχίσαμε από 9 το πρωί. Έχανε εγγραφεί 124 ομιλητές. Μίλησαν 122, δηλαδή περίπου 21 ώρες και κάτι. Και βεβαίως υπήρχε μια συμφωνία 6 ώρα το απόγευμα σήμερα να σταματήσουμε. Αν όμως επιμένετε, εγώ δεν μπορώ να στους ηγετές. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα να τηρήσουμε την άτυπη συμφωνία, κύριε Σπύρτζη. Μετά από αυτά που ανέφερε ο Υπουργός, αλλά και οι βουλευτές. Εάν γίνουν οι δευτερολογίες, θα πάμε πίσω οπωσδήποτε τουλάχιστον μισή ώρα. Όχι, να κάνουμε μια συμφωνία, να είμαστε πολύ σύντομοι όλοι, να δώσουμε κάποιες απαντήσεις σε θέματα που ακούστηκαν. Ναι, ωραία. Να τους δώσουμε. Μισό λεπτό. Ακούστε, ή θα δοθεί σε όλους ο λόγος ή σε κανέναν. Αφού όμως όλοι οι άλλοι εισηγητές συμφωνούν, είστε μόνος. Εγώ θα έλεγα να το σεβαστούμε. Λοιπόν, μόνο για μισό λεπτό, αν συμφωνείτε ή δεν συμφωνείτε, μόνο αυτό. Όχι, εμείς δεν συμφωνούμε.